Πάμε μαζί να σου γνωρίσω τα Playmates, αυτά τα υπέροχα, εκπαιδευτικά, ακίνδυνα σφουγγαράκια από καλαμπόκι. Αναπτύσσουν τη λεπτή κινητικότητα των δαχτύλων και είναι από 100% φυτικά υλικά που κολλάνε μόνο με νερό. Έχουν βραβευτεί το 2021 ως Green Brand για τη βιωσιμότητα και τη συμβολή τους στην προστασία του περιβάλλοντος. Βραβευμένο προϊόν παγκοσμίως ως παιχνίδι ιδιαίτερα υψηλής παιδαγωγικής αξίας, καθώς επίσης τα Playmates έχουν κερδίσει το Independent Toy Award και τον German Brand Award 2019 στις κατηγορίες Εξαιρετική μάρκα στα παιχνίδια και παιδιά και Βιώσιμη μάρκα της χρονιάς. Η συλλογή απλές κατασκευές που μπορείς να βρεις στην happymummy.com περιλαμβάνει μια σειρά από εκπαιδευτικά παιχνίδια για παιδάκια που ξεκινούν τις πρώτες τους προσπάθειες για να φτιάξουν κατασκευές, κατάλληλο δηλαδή από 3 ετών και άνω. Φτιαγμένα, όπως είπαμε, μόνο από άμυλο καλαμποκιού, νερό και φυτικά χρώματα, χωρίς χημικά πρόσθετα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν τα φάνε κατά λάθος, είναι απόλυτα ασφαλή και δεν περιέχουν γλουτένι. Στη συλλογή μας θα βρείτε συσκευασίες των 150, 700 και 1000 τεμαχίων Playmates, όπου τα παιδάκια σας μπορούν να αναπτύξουν τη φαντασία τους και να παίζουν με τις ώρες. Κάντε λοιπόν άμεσα τις παραγγελίες σας, γιατί εξαντλούνται πολύ γρήγορα και είναι κρίμα να τα χάσεις.